Μέσα από την τέχνη του θεάτρου, οι μαθητές του 7ου Γυμνασίου Ξάνθης πραγματοποίησαν με μεγάλη επιτυχία φιλανθρωπική εκδήλωση το βράδυ της Τετάρτης, στην οποία ανταποκρίθηκαν με θέρμη οι μαθητές και οι γονείς του γυμνασίου, αλλά και πολλοί πολίτες της Ξάνθης, συλλέγοντας είδη πρώτης ανάγκης για όσους το έχουν ανάγκη. Όλους σας να σας ευχαριστήσω με την παρουσία σας. Προσπαθούμε όλοι μαζί να στηρίξουμε μια εναλλακτική βραδιά την οποία κάναμε για σας. Και ήταν και πρωτοβουλία πιο πολύ του 15μηνούς εδώ του σχολείου να διοργανώσουμε μια εναλλακτική βραδιά διασκέδασης. Καλό είναι το κλάμπινγκ έξω, αλλά και με μια θεατρική παράσταση επίσης θα διευρύνουμε και θα δούμε άλλα πράγματα. Και είναι επίσης καλό για σας, έτσι. Το σημαντικότερο σε όλη αυτή την εκδήλωση είναι ότι έχει να κάνει με φιλανθρωπικό χαρακτήρα. Να ευχαριστήσω για αυτά που μπορέσατε και φέρατε, ό,τι μπορούσε ο καθένας, είτε είναι ρύζι, είτε είναι κάποιο τρόφιμο, μακαρόνια κτλ. Όλα αυτά θα βοηθήσουν στην ομάδα κοινωνικής αλληλεγγύης, στην κοινότητα που υπάρχει εδώ στην Ξάνθη. Να ευχαριστήσω τη ΦΕΞ. Ιδιαίτερα την κυρία Βάνια που είναι υπεύθυνη θεατρικής παράστασης. Στην εκδήλωση παρουσιάστηκε από το Μουσικό Θέατρο της ΦΕΞ η θεατρική παράσταση «Το Καθάρσιο του Παιδιού» του Ζορζ Φεϊντό και οι παρευρισκόμενοι απίλαυσαν την ερμηνεία και το ταλέντο των ηθοποιών και όλων όσων συμμετείχαν στην παράσταση. Να τονίσουμε ότι το Τμήμα Μουσικού Χορευτικού Θεάτρου δημιουργήθηκε από την ΦΕΞ για τα παιδιά με ενδιαφέρον στη μουσική, το χορό, το τραγούδι, το θεατρικό παιχνίδι, τον αυτοσχεδιασμό και τα παραμύθια. Κορνίε! Έλα μέσα μια στιγμή. Αυτό παιδί θα με τρελάει. Δεν μπορώ να τον βγάλω πέρα μαζί του. Και εγώ τι θες να κάνω. Έχω μια πολύ σοβαρή συζήτηση με την κυρία. Δεν μπορώ να ασχοληθώ με το καθάρισμα του γιού σου. Ναι, άλλη σκοτούρα τώρα που έχει με την κυρία του γιού. Πώς? Όχι, μη σε παρακαλώ. Η κυρία του γιού, η γυναίκα μου. Γεια σας, κυρία μου. Συγγνώμη για την εμφάνισή μου, αλλά ξέρετε... Παρακαλώ. Σε παρακαλώ. Το παιδί με το μοκού ή καθάσιο. Και εγώ τι θες να κάνω. Να πας να το δώσεις με το ζόρι. Μα δεν μπορώ. Κυρία του γιού, το παιδί μου είναι άρρωστο. Άρρωστο παιδάκι. Δεν βγήκε σήμερα. Μα το... Το έντερό του είχε μία κάποια αδράνεια. Και αυτός λέει ότι δεν είχε τίποτα. Αν επρόκειτο και το δικό του έντερο. Καλή χαρά στο πράγμα. Ένα καθάρισιο και λύθηκε το πρόβλημα. Ναι, και δοκίμασε να το δώσει εσύ. Αλλά βέβαια, όλα τα δύσκολα εγώ πρέπει να τα κάνω. Έτσι όπως το λέτε, νομίζει η κυρία ότι πρόκειται για κάτι πολύ σοβαρό. Α, όχι, όχι, μπορεί να μην είναι σοβαρό. Αλλά δεν μπορεί κανένα να στρέφεται με αυτό το πράγμα. Α, βλέπεις. Διαμορφωμένη. Η σκηνοθέτης, χορογράφος, μουσικός, παιδαγωγός Φίτζε Βαβάνια οργανώνει ένα εξαιρετικό πρόγραμμα δίνοντας στα παιδιά τη δυνατότητα να γνωρίσουν το χώρο της θεατρικής τέχνης με ενθουσιασμό και πάντα με τη βοήθεια του αξιόλογου ηθοποιού Φώτη Καριώτη. Άντε, άντε!